Εδώ κυρίες και κύριοι παρακολουθούμε 4 καμένους φοιτητές ηλεκτρολόγους, τεταρτοετής παρακαλώ, στην Πάτρα. Παίζουνε τένις δωματίου. Το γήπεδο. Παρακολουθούμε εδώ live κυρίες και κύριοι τον αγώνα που διεξάγεται για το χάλκινο μετάλλιο, καθώς εγώ και ο απέναντι ο κύριος που κάθεται είμαστε οι δύο που έχουμε προκληθεί στο τελικό. Το γήπεδο είναι αυτό εδώ. Πόσο είναι ρε μαλάκες? 2 όλα. Και το game είναι στα 3, για να δούμε. Match game. I've never seen any of them. Must be a train job from them to town. Unlimited access. 30-0. Το απόλυτο φαβορί για το χάλκινο μετάλλιο είναι ο Γιάννης Σταθόπουλος, τον βλέπουμε εδώ. 40-0 κυρίες και κύριοι, εκπληκτικό σκορ. 40-15. Εντάξει, μου έχουν σπάσει το μισό σπίτι, δεν είναι τίποτα. Δεν είναι κάτι, φτιάχνετε. Ναι, μωρέ. Εκπληκτικό σερβίς. Φοβερές άμυνες και από τους δύο παίχτες. Και νάτος κυρίες και κύριοι, ο νικητής της τρίτης θέσης. Το στυλό μου. Και τώρα διακόπτουμε για ένα διάλειμμα και σύντομα πάλι κοντά σας για τη διεξαγωγή του τελικού κυρίες και κύριοι.